είσαι, ναι. Ναι, αλλά τότε πρέπει να μας το... Lollipop! Θέλω μετά να πάμε να πιάμε lollipop. Που κάτω είναι το πρώτο. Είναι το πρώτο. Μα έκλεισε μου. Όχι, ναι, είναι κλείσει. Είναι το πρώτο κατάστημα, όλοι έχουν lollipop. Να πάμε να βρω. Όχι, please. Θέλω σήμερα, σε παρακαλώ. Μπορώ. Δεν ξέρω, μάμα, εγώ ξεκαθαρίζω. Μάμι, μπορώ να έχω ένα lollipop και να φύγουμε. Είπαμε να πάμε. Έχει σπίτι νομίζω, Σε παρα... Love. Εδώ στο Αριάδνη και να σου πιάσει η μάμα αύριο βίντεο. Love Cyprus. Νομίζω τώρα τελειώσε. Μεγάλο, είναι μεγάλο. Μαμ, νομίζω τελειώσε. Τώρα μπορούμε να κατέβουμε. Σε Σε παρακαλώ εγώ. Love Cyprus. Να πει Love Forever τώρα. Δεν ξέρω. Τώρα τι κάνουμε. Crazy. Τι γράφει? Drone Show. Το όνομα είναι. Crazy Drone Show. Τριάδα, ναι. Σαν το χέρι σου προστεί. Προστάδες σε καλή. Φτάμε στην πέντα σου. Τώρα να πιάσουμε και αμιλή. Ήταν ένα drone show που ήταν καλό Παναγιώτη. Και τώρα φεύγουν. Να μου στείλει και η μαμά μου για να σας δείξω ούλον το show. Γι' αυτό κάποια να τα δείτε όλα. Πετρώνω σου βλούδι. Πω. Τώρα να πιάμε μια φίλη μας που τον καλό Παναγιώτη και να κάνουμε sleepover στο σπίτι μας. Βέβαια μετά θέλετε να σας δείξω και τον Έκτορα. Ο Έκτορας ξέρετε ποιος είναι, ενώ ο σκύλος μου. Ο σκύλος μου ο Έκτορας. Είναι cute. Οκ. Θα με έχει γύρω, αλλά όπως έμαθα είναι ωραίος ο γύρος και είναι ωραίος του χριστουγεννιάτικου χωριού. Γι' αυτό με πιάτε από το γύρο.